Με τη θρησκεία? Με τη θρησκεία πιστεύω ότι το κομμάτι που λέγεται πίστη είναι ίσως το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή του ανθρώπου. Η δύναμη της πίστης. Οπότε, και επειδή έχω γράψει κάτι, αλλά δεν το θυμάμαι τώρα, επειδή έχω εμπειρία του τι σημαίνει δύναμη της πίστης, το οποίο είναι πάρα πολύ προσωπικό βέβαια, κατανοώ όλους τους ανθρώπους που είναι πολύ προσκολλημένοι, δεν κατανοώ τον φανατισμό. Πόσο συμφωνώ σε αυτό που λες. Είναι αλήθεια ότι έχεις γνωρίσει τον πατέρα Παΐσιο? Τον έχω γνωρίσει τον πατέρα Παΐσιο και έχουμε κουβεντιάσει και κάνα 2 φορές μαζί. Θα ήθελα, μου αρέσουν πολύ οι ιστορίες με τον πατέρα Παΐσιο, γιατί ξέρω ότι ήταν ένας άνθρωπος άγιος και την εποχή που ζούσε, όχι μόνο μετά θάνατον. Εμείς πήγαινα δηλαδή με φίλους συχνά στο Άγιον Όρος, γιατί μας άρεσε όλο αυτό η περιπέτεια της πεζοπορίας και αυτή η ζωή στα μοναστήρια που θύμιζε το όνομα του Ρόδου. Θύμιζε τέτοια ιστορία. Επίσης ήταν πολύ γοητευτικό καμιά φορά να κουβεντιάσεις με κάποιους μοναχούς. Και σε σκήτες. Και κάποια στιγμή περνώντας, ρωτήσαμε πού είναι ο Άγιος Παΐσιος. Και Άγιος, ο πατέρας Παΐσιος, μας δείξανε το σπιτάκι του και πήγαμε. Υπήρχαν διάφοροι άνθρωποι οι οποίοι περιμένανε κάτω από δέντρα, σαν να τους είχε τοποθετήσει, και μας μίλησε αμέσως και έφτιαχνε και ένα κομποσκίνι με ένα εργαλείο που είχε και καθίσαμε κοιτώντας τη θάλασσα και μιλήσαμε για πάρα πολλά πράγματα. Κάποια στιγμή λοιπόν φτάσαμε και στο θέμα της πίστης και της προσευχής και μου λέει να τους βλέπετε, μου λέει, όλους αυτούς. Είναι άνθρωποι αγράμματοι, οι οποίοι δεν ξέρουν τίποτα, δεν ξέρουν ούτε να προσευχηθούν, δεν ξέρουν. Και μου λένε, έρχεται κάποια στιγμή που αισθάνομαι την ανάγκη να προσευχηθώ. Τι να κάνω? Ξέρετε τι τους λέω? Και εκεί τρελάθηκα με τον πατέρα Παΐσιο, γιατί πιο σοφή κουβέντα από έναν δογματικό μοναχό, γιατί δεν ήταν σπουδαγμένος, δεν θα μπορούσες να ακούσεις. Όταν δεν ξέρουν να πούν προσευχή, τους λέω, όταν αισθάνεστε την ανάγκη να προσευχηθείτε, θα λέτε ένα τραγούδι με νόημα. Αυτό εμένα με άφησε άναυδο. Συγκλονιστική κουβέντα. Πιο ακομπλεξάριστη, πιο ελεύθερη, πιο εφάνταστη και ανοιχτή στο σύμπαν κουβέντα δεν περίμενα να ακούσω. Πρώτη φορά την ακούω αυτή τη φράση. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μου τη λες. Τους λέω να λέτε ένα τραγούδι με νόημα. Που δεν έχει να κάνει καμία σχέση ούτε με προσευχή ούτε με θρησκεία. Αλλά εκείνη τη στιγμή που το τραγούδι έχει νόημα, η ψυχή αφυπνίζεται. Αποκτά. Η ψυχή αφυπνίζεται και αρχίζει το άνω θρόσκο. Τι είπα άνθρωπος. Και δεν περίμενες να το ακούσεις από έναν δογματικό παππούλι τώρα. Αλλά φαίνεται ότι ο άνθρωπος είχε μία σύνδεση με κάπου. Αυτή είναι μεγάλη αλήθεια. Μάλιστα, με συγκινεί αυτό που λες, αλήθεια το λέω τώρα, δηλαδή Είναι μεγάλη κουβέντα αυτό που ναι. Είναι μεγάλη κουβέντα.